Νέα γερμανική λοσιόν Medfus. Η γερμανική επιστήμη δίνει την άμεση λύση για την επώδυνη και αντιαισθητική κεράτινη στιβάδα. Τις κληρύνσεις δηλαδή της φτέρνας, των αγκώνων, των κάλων της παλάμης, των παρονυχίδων. Παρουσιάζει στην διεθνή αγορά την καταπληκτική γερμανική λοσιόν Medfus. Ένα προϊόν άμεσης, ανώδυνης, ακίνδυνης και οριστικής απομάκρυνσης του προβλήματος. Ξεχάστε τις ελαφρόπετρες, τις λίμες, τα επικίνδυνα ξηραφάκια, την κούραση. Τοποθετούμε μία λεπτή στρώση από βαμβάκι επάνω στο σημείο που υπάρχει το πρόβλημα. Στη συνέχεια ρίχνουμε λοσιόν όση χρειάζεται για να καλύψει το σημείο του προβλήματος. Με γυμνά τα δάχτυλά μας. Δεν χρειάζεται καμία προφύλαξη. Είναι εντελώς ακίνδυνη. Σταθεροποιούμε το βαμβάκι. Αφήνουμε την γερμανική λοσιόν Medfus να ενεργήσει για 15 έως 20 λεπτά. Κοιτάξτε τα δάχτυλα. Δεν επηρεάζονται καθόλου. Είναι εντελώς ακίνδυνοι. Είναι κατάλληλοι και για διαβητικούς. Μετά από 15 έως 20 λεπτά αφαιρούμε το βαμβάκι και με έναν χαρτοκόπτη ή με μία τηλεφωνική κάρτα δεν θέλουμε να κόψουμε ή να ξύσουμε. Μόνο σέρνουμε. Βλέπετε, στο υγιές δέρμα δεν βγαίνει τίποτε. Προσέξτε εδώ. Μόλις φτάνει στο σημείο του προβλήματος που έχει ενεργήσει η Medfus, κοιτάξτε, έχουν αλιφοποιηθεί οι σκληρύνσεις και καθαρίζουν πανεύκολα, σαν να είναι κρέμα. Αυτή η συμπυκνωμένη κρέμα κεράτινης στιβάδας που μαζεύει τώρα η τηλεφωνική κάρτα ή προηγουμένως ο χαρτοκόπτης, φανταστείτε πόση ώρα και κόπος χρειάζονταν για να αφαιρεθεί, ξύνοντας και πληγώνοντας το πόδι μας. Προσέξτε, συνεχίζει να αφαιρεί και να καθαρίζει. Μετά τον καθαρισμό με την γερμανική λοσιόν Medfus, περιποιηθείτε το δέρμα σας με την ειδική γερμανική επαγγελματικού επίπεδου και ποσότητας κρέμα 250 ml και σας εγγυόμεθα ότι θα ξεχάσετε οριστικά το πρόβλημα που έχετε. Το δέρμα θα είναι πάντα μεταξένιο και καθαρό.